Δεύτερη μέρα του Πάσχα και δεν ήταν λίγοι εκείνοι που δεν είχαν άδεια ή ρεπό, αλλά βρίσκονταν επί ποδός. Ευχές σε όλο τον κόσμο έστειλαν οι πυροσβέστες τη Αλεξανδρούπολης, ευχόμενοι πάνω απ' όλα υγεία και αγάπη. Πάντως, το τριήμερο πέρασε χωρίς κανένα περιστατικό για την πυροσβεστική υπηρεσία, που έλαβε μέτρα για την διασφάλιση της περιουσίας και της σωματικής ακεραιότητας των πολιτών. Ευχόμαστε η Ανάσταση και το Πάσχα, οι εκδρομείς, όλοι αυτοί που λείπουν κτλ. Με το καλό να επιστρέψουν και να γυρίσουν πίσω χωρίς να πάθουν κάτι. Οι γιορτινές αυτές μέρες κύλησαν ιδιαίτερα ήσυχα σύμφωνα με τον κύριο Λυκίδη. Όπως είπε, δεν σημειώθηκε κανένα περιστατικό, παρότι οι άντρες της πυροσβεστικής υπηρεσίας της Αλεξανδρούπολης βρίσκονταν σε ετοιμότητα, κυρίως δε τη βάρδια της Ανάστασης με τα πυροτεχνήματα. Το τριήμερο του Πάσχα, Κυριακή και Δευτέρα, είχαμε ησυχία, δεν είχαμε κάποιο συμβάν, όλα κύλησαν ήρεμα, ομαλά. Παρά των ημερών και των αργιών, με τους περισσότερους να είναι με τις οικογένειές τους, οι πυροσβέστες επαγρυπνούν 24 ώρες το 24ωρο μακριά από τα σπίτια τους. Λείπουμε από τις οικογένειές μας, αλλά αυτό επειδή είμαστε επαγγελματίες. Η υπηρεσία μας δουλεύει 24ωρο, κάτι που σημαίνει 365 μέρες το χρόνο, που σημαίνει ακόμα ότι και στις αργίες, είτε είναι Πάσχα, είτε είναι Χριστούγεννα, είτε είναι 15 Αύγουστος, είμαστε εδώ πέρα. Ανά πάσα στιγμή, αν χρειαστεί κάτι, να επέμβουμε.